Επιστροφή στο Δελτίο Ειδήσεων. Πάμε στην πολιτική ατζέντα και την επικαιρότητα, Γιώργο, γιατί καλπάζει με φρενήρης ρυθμούς τουλάχιστον 18 ημέρες πριν βρεθούμε μπροστά στις κάλπες, με πολλές εξελίξεις και γεγονότα. Για να δούμε βέβαια που θα κάτσει η μπίλια, να το πούμε λίγο λαϊκότερα, στις 25 Γενάρη. Θα καλησπερίσουμε στο σημείο αυτό, θα μας βοηθήσουν λίγο στην πολιτική κουβέντα ο κύριος Τουσιάδης από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, ως υπεύθυνος περιφέρειας Θεράς. Δεν θα είναι υποψήφιος, έτσι είναι οριστικό. Καλησπέρα, κύριε Τουσιάδη. Οριστικό αυτό. Καλησπέρα σας, καλησπέρα στους ακροατές σας. Μας πείτε και για τον πρόεδρο. Θα έρθει το Σάββατο ο πρόεδρος, θα μας πείτε και το πρόγραμμα λίγο. Βεβαίως. Κύριε Φουσέη, καλησπέρα και σε εσάς από το ΚΚΕ. Καλησπέρα σας και καλησπέρα στους ακροατές σας. Καλησπέρα, κύριε Φουσέη. Λοιπόν, σε αντίθεση με τον κύριο Τουσιάδη που δεν κατεβαίνει, ο κύριος Κουτσούμπας κατεβαίνει. Αλλά στη Βιωτία, έτσι. Τα παρουσιάσαμε τα ψηφοδέλτια σε ολόκληρη τη Στερεά Ελλάδα. Ναι. Σήμερα δόθηκαν στη δημοσιότητα. Γιατί δεν ήρθε εδώ ο κύριος Κουτσούμπας? Κρίθηκε να είναι στον ομόλυ Βιωτίας. Εκεί είναι η μόνιμη κατοικία του, εκεί είναι παντρεμένος. Χρόνια μένει στη Βιωτία. Σεβαστό απόλυτα. Σεβαστό απόλυτα. Λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Και να ξεκινήσουμε ένα ερώτημα το οποίο είναι ερώτημα επικαιρότητας. Έχει από χθες ξεκινήσει ένας πόλεμος μεταξύ όσων πιστεύουν ότι οι 18ηδες πρέπει να ψηφίσουν και αυτοί που πιστεύουν ότι οι 18ηδες δεν πρέπει να ψηφίσουν. Είχαμε μια ανακοίνωση, την έχω μπροστά μου εδώ, από το Υπουργείο Εσωτερικών, από τον κύριο Ντινόπουλο, που λέει ότι μάλλον δεν θα ψηφίσουν. Σήμερα λοιπόν ο συνήγορος του πολίτη στέλνει ένα φιρμάνι δικό του και λέει ότι η ανεξάρτητη αρχή προτείνει είτε την έκδοση πράξης νομοθετικού περιεχομένου, είτε την έκδοση εγκυκλίου του Υπουργείου Εσωτερικών προς τις εφορευτικές επιτροπές, σύμφωνα με την οποία η συγκεκριμένη, μιλάει για τους 18χρονους του 1997, μπορούν να ψηφίσουν με απλή επίδειξη πιστοποιητικού εγγραφής σε δημοτολόγιο. Εσείς τι λέτε ότι πρέπει να γίνει? 100.000 νέοι δηλαδή. Κύριε Φουσέκη. Κοιτάξτε, το θέμα αυτό ανέκυψε εδώ και πολλές μέρες πριν στη συζήτηση της Διακομματικής Επιτροπής. Το κόμμα μας από τότε τα είπε αυτά, ότι υπάρχει τρόπος, αρκεί να υπάρχει πολιτική βούληση. Από ό,τι φαίνεται, μάλλον δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Εσείς θέλετε να ψηφίσουν όμως, έτσι? Δικαιούνται. Έτσι. Δεν μπορεί να τους στερήσεις το δικαίωμα. Έτσι, σωστά. Άρα τι ύποπτο συμβαίνει, κύριε Φουσέκη? Τι να σας πω, γιατί έχουν πρόβλημα αυτοί που αποφασίζουν πόσοι θα ψηφίσουν, τα ποσοστά θα τα βγάλουν. Άλλωστε, αν τους ένοιαζε δεν θα έστελναν μέσα στο Καραχήμονο τον κόσμο να ψηφίσει στα χωριά του και ποιος ξέρει και με τι καιρό, γιατί είμαστε μέσα στο Γενάρη μήνα. Μέσα στο Γενάρη, σωστά. Σωστά. Πολύ σωστά το λέτε. Εγώ έχω εδώ και την επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου. Οι γεννηθέντες το 1997, οι οποίοι δεν είναι γραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους των Δήμων, δεν θα ψηφίσουν στις βουλευτικές εκλογές της 25ης Ιανουαρίου, λέει ο κύριος Ντινόπουλος εδώ, το Υπουργείο. Σε αντίθεση, όπως σας είπα, η ανεξάρτητη αρχή, ο συνήγορος του πολίτη, λέει ότι υπάρχει η λύση. Ξέρω, την είδα την ανακοίνωση. Κύριε Τουσιάδη. Εγώ λέω ότι είναι ένα γεγονός ακόμη που αποδεικνύει ότι δεν υπάρχει κράτος. Ότι το κράτος είναι διαλυμένο και ανύπαρκτο. Φτάνουμε παραμονές εκλογών και ψάχνουμε να βρούμε εάν δικαιούνται να ψηφίσουν οι 18ηδες τώρα και ζητάνε πράξη νομοθετικού διατάγματος για να αποφασίσουν τι θα κάνουν. Αυτό είναι τρελοκομείο. Είναι δυνατόν. Το βρήκαμε τώρα πράξη νομοθετικού διατάγματος και ό,τι μας δυσκολεύει το περνάμε από εκεί, ούτε βουλή, ούτε έγκριση, ούτε τίποτα και τελείωσε η ιστορία. Για να καταλάβετε πώς δούλευε το κράτος, μια και το έφερε η κουβέντα τώρα, 7 χρόνια δικτατορίας, Παπαδόπουλος, 3 φορές χρησιμοποίησε πράξη νομοθετικού διατάγματος, γιατί πράξη νομοθετικού διατάγματος προβλέπεται σε μια έκτακτη περίπτωση εξαιρετικά επίγουσα και απρόβλεπτης ανάγκης. Λοιπόν, στα 2,5 χρόνια που κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία
629 πράξεις νομοθετικού διατάγματος. Σε όσους φυλάξεις. Και τώρα, ξαναλέω, ή κάτι ύποπτο το ρωτήσαμε και στον κύριο Φουσέκη. Λοιπόν, θέλω μπορείς να σκεφτείς τα πάντα. Όταν 18 μέρες πριν τις εκλογές ψάχνουμε να βρούμε εάν μια ομάδα ατόμων, 100.000 ατόμων, δικαιούται ή δεν δικαιούται, εκεί μπορείς να σκεφτείς τα πάντα. Σωστά. Σου δίνουν το δικαίωμα να σκεφτείς τα πάντα. Πάμε στο επόμενο ερώτημα τώρα. Χθες και σήμερα είδαν το φως της δημοσιότητας 4 περίπου δημοσκοπήσεις. Είδα τα μικρά κόμματα, κύριε Τουσιάδη και κύριε Φουσέκη, και δεν ξέρω αν μπορώ να χαρακτηρίσω τα δικά σας κόμματα μικρά, αλλά είδα τα από το τρίτο και κάτω. Έχουμε ένα ταβάνι του ποσοστού του 5,5, 5,6, 5,8, μέχρι εκεί. Η πόλωση έχει λειτουργήσει υπέρ του δικοματισμού, του νέου δικοματισμού. Αυτό επιδιώκουν. Δηλαδή, από τη στιγμή που κατέρευσε ο δικοματισμός... Ναι, αλλά μάλλον το καταφέρνουν, όχι το επιδιώκουν. Ναι, προς το παρόν, κοιτάξτε να δείτε, καταρχάς, όλα τα άλλα κόμματα πλέον δεν μπορούμε να τα λέμε μικρά κόμματα, γιατί είναι όλα... Το γράφημα λίγο, δεν πειράζει. Ναι, γιατί είναι όλα... κυμαίνονται. Αυτή είναι η χθεσινοβραδινή της ΑΛΚΟ. Μία από τις τέσσερις, έτσι, αλλά κυμαίνονται περίπου στο ίδιο. Κυμαίνονται όλα τα... Το τρίτο κόμμα στο 4,2. Μπράβο. Και ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός δεν υπάρχει, νομίζω, κύριε. Καλά, αυτό δεν είναι, δεν μας κάνει εντύπωση. Καλά, το κουκουέ υπάρχει. Ναι, αυτό δεν μας κάνει εντύπωση. Μήπως έχουμε και την επόμενη δημοσκόπηση της GPO. Τη χθεσινή της GPO, να δούμε και αυτή. Εκεί έχει ένα ταβάνι. Πάμε να το δούμε, δείξτε το. Το τρίτο κόμμα στο 5,8. Λοιπόν, 5,7 το ΚΚΕ. Και ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός. Είναι κοντά στο 3, τέλος πάντων. Είναι κοντά στο 3. Αλλά θέλω να πω, και θέλω να ακούσουμε και την άποψη των καλεσμένων μας, ότι από το τρίτο και κάτω, γιατί ταβάνι το 5,5. Κοιτάξτε, μετά την κατάρρευση του δικοματισμού, η άρχουσα τάξη έκανε την επιλογή της για να πάει σε διπολισμό με κορμό την κυβέρνηση, με κορμό τη Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, όλα τα σφυριά εκεί χτυπάνε στο διπολισμό. Και ένας από τους λόγους που έγιναν βιαστικά οι εκλογές είναι στο να ξεκαθαρίσει γρήγορα το πολιτικό σκηνικό. Είναι ένας από τους λόγους και αυτό. Δεν είναι παράξενο. Μοιάζει λίγο η κατάσταση με το 81. Δηλαδή δεν έχετε ευθύνη. Τα υπόλοιπα κόμματα... Γιατί το να πετάμε τον μπαλάκι στους άλλους, εντάξει, εύκολο είναι. Αυτή ήταν... Η αυτοκριτική σας δηλαδή λέει ότι... Γιατί μειώνονται τα ποσοστά συνολικά, και δεν το λέω μόνο για το ΚΚΕ, γιατί βλέπετε ότι όλα τα κόμματα είστε περίπου, δηλαδή από το 3 μέχρι το 5,5, δεν είναι τεράστια η διαφορά. Δεν είναι παράξενο αυτό. Δεν είναι παράξενο να λειτουργήσει η πόλωση σε αυτές τις συνθήκες. Είναι παράξενο όταν όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, κύριε Φουσέκη, όλοι μιλούν να μπουν πολλά κόμματα για να γίνουν συνεργασίες. Αυτό θα γίνει στο τέλος. Ναι. Αυτό μπορεί, όπως λέει ο συνομιλητής μας, μπορεί να γίνει μετά τις εκλογές. Φυσικά θέλουν τα δύο κόμματα, τα κόμματα εξουσίας, να είναι ισχυρά. Σε αυτό προσπαθούν. Μοιάζει η κατάσταση λίγο με το 81, δεν είναι ακριβώς έτσι βέβαια. Λειτουργεί η πόλωση. Είναι αλήθεια αυτό. Και δεν είναι εύκολο να ανατρέψεις αυτή την κατάσταση, γιατί υπάρχει πολλής κόσμος απελπισμένος, αγανακτισμένος και προσπαθεί να εκδικηθεί τη Νέα Δημοκρατία ψηφίζοντας ΣΥΡΙΖΑ. Λέει να φύγουν αυτοί και να έρθει όποιος να είναι. Να φύγουν αυτοί. Εσάς όμως δεν έχουν λόγο να συνεχιστούν. Θα πρέπει να σας αβαντάρουν. Ακριβώς αυτό λέμε. Ναι, αλλά δεν είναι μαθημένοι στο να μην να ψηφίσουν και να παλέψουν. Θέλουν κάποιον να το αναθέσουν, να τους λύσει τα προβλήματα. Και να του ρίξουν και το βάρος.
το βάρος. Σιγά το βάρος δεν το ρίχνουν. Θα ψάξουν να βρουν την επόμενη φορά έναν άλλο σωτήρα. Μήπως πρέπει όμως... Το πρέπει βάρος όμως, δεν το εννοώ μόνο το βάρος της ευθύνης. Ναι, κατάλαβα. Να βρουν κατάλαβα. Να κατηγορήσουν και κάποιον μετά. Μήπως. Να φταίει κάποιος άλλος. Έχουν ευθύνες. Έχουν ευθύνες και οι ίδιοι οι ψηφοφόροι και ο ίδιος ο λαός για τις επιλογές τους. Και εμείς θέλουμε, τους λέμε και θέλουμε να τους πούμε κι άλλη μια φορά ότι την πείρα των δεκαετιών που έχουν συσσωρεύσει να την αξιοποιήσουν. Να μην κάνουν τα ίδια λάθη που έκαναν τις προηγούμενες δεκαετίες. Κύριε Τουσιάδη. Καταρχάς ήθελα να πω ότι σαν λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός εμείς είμαστε υπερήφανοι γιατί εμείς, ο λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός, καταργήσαμε το δικοματισμό. Μέχρι το 2007 που μπήκε για πρώτη φορά ο λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός στη Βουλή υπήρχε ο δικοματισμός ΠΑΣΟΚ Νέα Δημοκρατία και στάνταρ η αντιπολίτευση του ΚΚΕ, του συνασπισμού, η αριστερή αντιπολίτευση. Αυτό ήταν επί 35 χρόνια μια μόνιμη κατάσταση. Τι κάνατε εσείς? Με το που μπήκαμε εμείς μέσα. Εσείς το κάνατε αυτό? Κατά σύμπτωση. Και μετά όταν... το στηρίξατε το δικοματισμό, στέλνοντας τα μισά σας στελέχη στη Νέα Δημοκρατία. Εμείς τα στείλαμε. Μα με συγχωρείτε πάρα πολύ. Εάν ένας στέλεχος μας εξαγοράστηκε, εγώ φταίω. Ποιος το διάλεξε αυτό για στέλεχος, εγώ? Μα τι σημασία έχει αυτό? Εσείς το διάλεξατε για στέλεχος. Ναι, λοιπόν, και αν αυτό αποδείχθηκε. Καλά, δεν έγινε με ένα. Με συγχωρείτε. Δεν έγινε με ένα στέλεχό σας. Αυτό σημαίνει ότι εξαγοράστηκαν. Λοιπόν, τι φταίω εγώ? Και ο Χριστός είχε τον Ιούδα μαθητή του. Λοιπόν. Λοιπόν, τι έγινε? Έναν Ιούδα. Στους 12. Στους 12. Ο Χριστός και ο Χριστός, ο Θεός. Στους 12 έκανε ένα μεγάλο λάθος. Τέλος πάντων, δεν έκανε ο παραλληλισμός. Λοιπόν, ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ο δικοματισμός κατέρευσε. Από εκεί και πέρα δεν είδαμε και δεν πρόκειται να ξαναδούμε αυτοδύναμες μονοκομματικές κυβερνήσεις. Εντάξει, και προχωράμε. Αυτή τη στιγμή βεβαίως το κατεστημένο προσπαθεί με επιτυχία μέχρι τώρα και για λίγο ακόμα να δημιουργήσει ένα διπολισμό. Δηλαδή δύο κόμματα, δηλαδή σμπρώχνει πάλι τον κόσμο προς τα εκεί και όλα τα άλλα κόμματα κυμαίνονται από 2-3 έως 5-6% όλα. Μετά τις εκλογές και μετά την ήττα της Νέας Δημοκρατίας η οποία είναι δεδομένη, ο δρόμος είναι ανεπίστροφη η διαδικασία, η Νέα Δημοκρατία θα ιτηθεί. Όποτε ιτάται η Νέα Δημοκρατία στις εκλογές αλλάζει και ο αρχηγός της, πάντα. Επομένως ο κύριος Σαμαράς τελειώνει η καριέρα του στις 25 Ιανουαρίου, φεύγει, θα αναλάβει κάποιος άλλος και η Νέα Δημοκρατία άμα θα χάσει ο Σαμαράς, ναι, με ποσοστά κοντά στο 25% θα φύγει. Κοιτάξτε να δείτε, μην... Όχι, μην θέλω... Ναι, εγώ σας λέω... Μην, τι κάνω εγώ. Ναι. Εσείς πέστε μου, εάν ο Σαμαράς χάσει με ποσοστό κοντά στο 25% θα φύγει. Πολύ πιθανό να φύγει, αλλά δεν θα χάσει με 25%. Λέω εγώ τώρα. Ναι, εγώ λέω ότι μια δημοσκόπηση... Διότι το κλίμα πόλωσης που πολύ σωστά περιέγραφε πριν από λίγο και ο κύριος Φουσέκης, ναι, ίσως δείξει κάτι άλλο. Τι να δείξει δηλαδή? Λέω, ίσως δείξει κάτι άλλο. Εγώ λέω καταρχάς ότι οι δημοσκοπήσεις είναι τελείως αφερέγγυες. Γιατί το λέτε αυτό? Καταρχάς από την πείρα που έχουμε σαν κόμμα. Όταν γιατί μας μου δίνετε την ευκαιρία εδώ να ρωτήσω τι λένε οι κρυφές δημοσκοπήσεις, που ναι, ξέρουμε όλοι ότι υπάρχουν. Εγώ σας λέω δημοσκόπηση η οποία γίνεται κάθε μήνα από εταιρεία των Βρυξελών, η οποία πέφτει πάντα ακριβώς στα αποτελέσματα και στις ευρωεκλογές. Στη οποία λέει... Δίνει τη διαφορά που, μην το πείτε οποία, που. Εγώ θα σας πω τα ποσοστά που δίνει. ΣΥΡΙΖΑ 29,6, Νέα Δημοκρατία 19,3. Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός 4,1. Κάπα κάπα πείτε την αλήθεια. Αυτά, όχι, δεν το έχω μπροστά μου το νούμερο. Δεν, ναι, δεν το έχω μπροστά μου. Όχι, ναι, όχι, όχι. Όπως, το κάπα κάπα είναι παραπάνω. Λοιπόν, ένα το κρατούμε αυτό. Δηλαδή 10,3% διαφορά. Ναι, ναι. Τι διαφορά υπάρχει, συγγνώμη, ναι, πότε έγινε η δημοσκόπηση αυτή? Πριν από μέρες. Μετά τη δημιουργία. Και δίνει 2,8 στο Βενιζέλο, 2,9 στον Παπανδρέου. Κανένας από τους δύο δηλαδή? Κανένας από τους δύο. Εσείς θα μπείτε μέσα και αυτοί θα είναι έξω δηλαδή, κύριε Τουσιάδη?
Εγώ ξέρω ότι στις ευρωεκλογές που εδώ οι δημοσκοπήσεις μας έδιναν από 0,5 έως 1% και πήραμε 5 φορές επάνω, η συγκεκριμένη εταιρεία μας έδινε 3% συν πλην 0,2. Καλά, άρα έπεσε ακριβώς. Λειτουργείται κατά το δοκούν τώρα, έτσι. Οι δημοσκοπήσεις που κάνουν τώρα οι ελληνικές εταιρείες. Πρέπει να ρωτήσω όμως την πηγή της δημοσκόπησης. Θέλετε να μου την πείτε? Ναι, Strategy 21 Βρυξέλλες. Μάλιστα, ωραία. Η οποία κάνει κάθε μήνα, κάθε μήνα. Και ειδικά για χώρες της Νότιας Ευρώπης. Άρα λοιπόν έχει υψηλό βαθμό αξιοπιστίας, λέτε. Σαφέστατα, γιατί πάντα πέφτει, όταν μας δίνει στις ευρωεκλογές 3% συν πλην 0,2, δηλαδή από 2,8 έως 3,2 και παίρνουμε 2,8, σημαίνει ότι έπεσε μέσα, ναι. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, οι άλλοι μας έναν 0,5, μα 0,5 με 2,8 είναι 500% λάθος. 500% λάθος. Ήμαρτον. Δεν είναι σοβαρό. Αλλά αυτό το πράγμα. Αλλά κάποιοι άλλοι τις ασπάζονται, εσείς προφανώς όχι. Πάμε τώρα στην ουσία, κύριε Φουσέκη. Ναι. Διεκδικείτε και σε αυτήν την εκλογική αναμέτρηση την ψήφο του λαού για συγκεκριμένους λόγους, γιατί πιστεύετε συγκεκριμένα πράγματα. Ο βασικός σκελετός, ο βασικός πυλώνας ποιος είναι? Είναι ο εξής. Είμαστε σίγουροι και προειδοποιούμε για μια ακόμη φορά το λαό ότι είτε κυβέρνηση με κορμό της Νέας Δημοκρατίας, είτε κυβέρνηση με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ, επειδή έχουν την ίδια στρατηγική και τα δύο αυτά κόμματα, θα συνεχίσει την ίδια αντιλαϊκή πολιτική, επειδή έτσι επιβάλλουν οι δεσμεύσεις τους και μάλιστα οι θελημένες δεσμεύσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση στον ντόπιο και στο ξένο κεφάλαιο. Οφείλω να ρωτήσω εδώ και να σας διακόψω ότι η άλλη πλευρά, όχι η Νέα Δημοκρατία δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι ίσως η πρώτη αριστερή κυβέρνηση που μπορεί να υπάρξει. Και το ΠΑΣΟΚ αριστερό ήταν. Θα έδιωχνε τις βάσεις των Αμερικάνων. Λοιπόν, και λέγε, ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, ότι δεν θα αντίληψουν συνδικάτο. Τα συμφωνηθέντα. Θέλω να πω ότι λοιπόν, το αντιμετωπίζουν εχθρικά και οι Ευρωπαίοι. Στους Ευρωπαίους έχει δώσει δεσμεύσεις και διαβεβαιώσεις ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ στις επισκέψεις του. Ξέρουν και ξέρει και αυτός. Απλώς εδώ αντικρουόμενες δηλώσεις Ευρωπαίων παραγόντων χρησιμοποιούνται κατά το δοκούν από τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ. Έχει πει ο άνθρωπος ότι θα επιδιώξουμε λύσεις μέσα στο ευρωπαϊκό πλαίσιο και σαφώς είμαστε με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το ΝΑΤΟ. Δηλαδή, αυτό λέω, η στρατηγική τους είναι η ίδια. Θα υπηρετήσουν την κερδοφορία του κεφαλαίου. Η μεν του κεφαλαίου συνολικά, οι άλλοι λένε της υγιούς επιχειρηματικότητας. Λοιπόν, η απέτηση του κεφαλαίου και των επιχειρηματικών ομίλων είναι φτηνότερη εργασία, περισσότερο κέρδη και αυτό σημαίνει απώλειες για τους λαούς και για τον ελληνικό λαό. Άρα, μετά τις εκλογές... Εγώ οφείλω να ομολογήσω ότι επί Μίτσου Κουτσούμπα το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας επικαιροποίησε τον λόγο του. Χωρίς να είναι μομφή αυτό για την Αλέκα την Παπαρίγα, αλλά τον επικαιροποίησε. Καλά. Θέλω να πω ότι πρέπει κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν εσείς το κρίνετε σκόπιμο, να εμφανίσετε μια ρεαλιστική πρόταση σε σχέση με το περιβάλλον. Ακριβώς ρεαλιστική και πραγματική και αναγκαία για το λαό είναι η πρότασή μας. Όλων των άλλων είναι σε βάρος του λαού και θα είναι αενάως σε βάρος του. Εμείς όμως λέμε ότι ο λαός ο ίδιος πρέπει να πάρει αυτό στην εξουσία ώστε να γίνει αφεντικό στον πλούτο που παράγει και να τον διαχειρίζεται ο ίδιος σύμφωνα με τα συμφέροντά του. Δεν τον έχετε πείσει όμως, κύριε Φουσέκη, φυσικά, παρά τις προσπάθειες. Φυσικά είναι δύσκολο αυτό που λέει ο Γιάννης. Τόσο μεγάλη κινητοποίηση από το ΠΑΜΕ, το ΚΚΕ, και θα περίμενε κανείς, κύριε Φουσέκη, να μεταφραστεί αυτό. Αυτή την περίοδο ειδικά, τα δικά σας ποσοστά, αυτό λένε όλοι. Κοιτάξτε. Να ήταν πολύ πιο ψηλά. Κοιτάξτε. Αυτό προϋποθέτει
το κίνημα να είναι σε πολύ μεγάλη άνοδο. Προϋποθέτει τα σωματεία να βράζουν, να δουλεύουν, οι πλατείες να γεμίζουν, το κίνημα να κάνει, να φέρνει νίκες απέναντι στην κυβερνητική πολιτική, όποια και αν είναι η κυβέρνηση. Δεν είμαστε σε αυτή την κατάσταση, το κίνημα. Η αριστερά δεν βράζει σε ολόκληρη την Ευρώπη αυτή την περίοδο. Σιγά μη βράζει. Γιατί δεν βράζει. Γιατί δεν βράζει. Γιατί σε πόσες χώρες αριστεροί τύπου ΣΥΡΙΖΑ συμμετέχουν σε κυβερνήσεις και παίρνουν αντιλαϊκά μέτρα. Δεν πάει να πει ότι επειδή ο άλλος, ναι, επειδή ο άλλος τιτλοφορείται αριστερός, είναι και πράγματι αντιμπεριαλιστής, αντιμονοπωλιακός και μιλάει για τα συμφέροντα του λαού. Σε αυτό θα συμφωνήσουμε. Λοιπόν, να συνεχίσω εκεί που είχα αφήσει μετά τις παρεμβάσεις σας. Επειδή πιστεύουμε ότι θα είναι πολύ δυσκολότερα τα πράγματα μετά τις εκλογές και φυσικά αυτά τα οποία έχει χάσει ο λαός και πρέπει να τα διεκδικήσει, να αποκρούσει τα επόμενα, θα μπορέσει καλύτερα την υπόθεση αυτή να την οργανώσει το ΚΚΕ. Γι' αυτό το λόγο θεωρούμε ότι ο λαός μετά τις εκλογές έχει ανάγκη ένα πιο ισχυρό κουκουέ, ακόμη πιο ισχυρό από ό,τι είναι σήμερα. Αποδείχτηκε άλλωστε, μειώνοντας τα ποσοστά του, το κουκουέ είχε απώλειες στο κίνημα και στο συνδικαλισμό. Χρειάζεται λοιπόν πολύ πιο ισχυρό κουκουέ μετά τις εκλογές και αυτό τον καλούμε να κάνει, ώστε και με την ψήφο του και με την πάλη του μαζί μας να αποκρούσει αυτά που έρχονται και να έχει και κατακτήσεις. Κύριε Ντουσιάδη, εσείς από τη δική σας πλευρά, οι δικές σας προτάσεις δεν φαίνεται να πείθουν. Φταίνε... Οι δικές μας, ακούστε να δείτε. Αφήστε να το διαμορφώσω πρώτα. Ναι. Φταίνε οι αλλαγές στις θέσεις σας, οι αλλαγές των στελεχών σας ή η εμπλοκή του Προέδρου στα σκάνδαλα των τελευταίων ημερών. Καμία αλλαγή στις θέσεις μας δεν υπάρχει. Αλλαγές στελεχών, υπάρχει ανανέωση στελεχών. Κάποιοι με τον Α ή Β τρόπο εξαγοράστηκαν ή εξαπατήθηκαν ή εν πάση περιπτώσει έφυγαν, ανανεώθηκαν τα στελέχη. Τι θα κάναμε δηλαδή, έφυγε ο Α και θα διαλύσει το κόμμα? Όχι βέβαια, αν είναι δυνατόν. Μάλιστα έχουν αρχίσει και επιστρέφουν κάποιοι και θα ήθελα να επιστρέψουν κι άλλοι. Το ζητούμενο είναι αν τους θέλουμε ή δεν τους θέλουμε. Λοιπόν, επομένως αυτό δεν ισχύει. Οι θέσεις μας δεν έχουν αλλάξει. Το θέμα όμως είναι ότι το κατεστημένο, το οποίο ελέγχει όλα τα μέσα ενημερώσεως, άμεσα ή έμεσα, άλλα λιγότερο, άλλα περισσότερο, προβάλλει συνεχώς τους δύο τους οποίους θέλει να τους έχει να ελέγχουν την κατάσταση και μέσω αυτών οι επικυρίαρχοι να ελέγχουν την Ελλάδα. Λοιπόν, βλέπετε κάθε μέρα τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, της ΔΗΜΑΡ. Βλέπετε... Αλλά εσείς ξεφουσκώσατε, κύριε Τουσιάδη, έτσι? Ποιοι ξεφουσκώσαμε? Εσείς. Δεν ξεφούσκωσε το ΠΑΣΟΚ από 44% στο 4%. Βλέπετε, δεν ξεφούσκωσε τώρα, η ΔΗΜΑΡ. Αλλά ο πρόεδρός σας προχθές ήταν αυτό, δεν ξεφούσκωσε, αυτό διαλύθηκε. Λοιπόν, βλέπετε το ΔΗΜΑΡ όμως, τον κύριο Κουβέλη, τον βλέπετε κάθε μέρα στην τηλεόραση. Βλέπετε τους βουλευτές και εδώ, τους τοπικούς βουλευτές, τους βλέπετε κάθε μέρα στην τηλεόραση να μας πούν τι. Οι άνθρωποι που επί 40 χρόνια κατέστρεφαν την Ελλάδα, οι οποίοι δημιούργησαν την κρίση, και κατάφεραν να πείσουν τον ελληνικό λαό να τους αναθέσει, να λύσουν το πρόβλημα το οποίο αυτοί δημιούργησαν. Αυτό, και επί ακριβώς, δύο χρόνια... Ναι. Ακριβώς αυτό εννοούσε ο Γιάννης πριν από λίγο. Ναι. Μήπως η πρόταση που διαμορφώνεται δεν πείθει και μα, στους δύο την έκανε. Μα με συγχωρείτε, βλέπετε ότι αυτοί όταν πάρα θέλουν... Πάρα πολύ σωστά το λέτε. Όταν εφόσον θέλουν, οι προτάσεις οι δικές τους, ναι, των μεγάλων κομμάτων οδηγούν σε αδιέξοδο, γιατί οι δικές σας δεν πείθουν? Γιατί οι δικές μας δεν φτάνουν στο λαό. Πόσο μπορώ εγώ να φωνάξω? Μιλάει, βγαίνει ο Καρατζαφέρης στη Βουλή από το βήμα της Βουλής πριν από 5 χρόνια και λέει τα δάνεια των μικρομεσαίων μέχρι ένα ορισμένο ύψος, είτε στεγαστικά είτε καταναλωτικά,
πρέπει να χαριστούν. Τι θα πει 30, 40, 50 δόσεις. Ο κόσμος δεν έχει να πληρώσει. Εφαρμόστε, λέει, μία συσάχθεια. Λοιπόν, αυτό μισό λεπτό. Συγκριτικό πλεονέκτημα. Μισό λεπτό να τελειώσω. Πριν λίγο καιρό είχε και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Με τα κανάλια Πανελλήνιας Εμβέλειας που διαχειρούσατε. Ναι, εντάξει. Εσείς οι δύο τουλάχιστον. Ναι, εντάξει, αλλά δεν μπορούσε να κρύψει κάποιος τον λόγο σας. Ωραία. Ένα κανάλι το οποίο τα λέει κάθε μέρα και 10 κανάλια τα οποία δεν λένε τίποτα, δεν μιλάνε τίποτα. Και όταν το είπε αυτό ο Καρατζαφέρης και το επαναλαμβάνει συνέχεια επί 5 χρόνια, κανένας δεν αναφέρει τίποτα. Και βγαίνει το Σεπτέμβριο του 2014 στην έκθεση της Θεσσαλονίκης ο κύριος Τσίπρας και λέει αν έρθουμε στην εξουσία θα εφαρμόσουμε συσάχθεια. Κλέβει το σύνθημα του Καρατζαφέρη, το βγάζει και αυτό ξαφνικά γίνεται πρωτοσέλιδο. Τι ωραίος, τι ωραίος που είναι. Την αυτοκριτική σας στη συνέχεια βλέπετε επί ένα. Καλά, λέει, δεν γίνεται να μην φταίτε και πουθενά. Επί άμα ακούει ο πολίτης ότι εμείς τα κάνουμε όλα καλά, προβληματίζεται και. Μα με συγχωρείτε, δεν είπε κανένας ότι δεν φταίμε σε τίποτα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λίγο που φταίτε. Εν πάση περιπτώσει. Πουθενά όλα τα κάνατε καλά. Προσπαθούμε να τα κάνουμε καλά. Προτείνουμε. Μα προτείνουμε. Λέμε τώρα εμείς ένα ασφαλιστικό ταμείο. Ένα ασφαλιστικό. Το φωνάζουμε 10 χρόνια. Πριν από 10 χρόνια λέγαμε. Ό,τι και να γίνει, η πρώτη κατοικία δεν κατάσχεται. Φτάσαμε τώρα, μα μου σου ξου μερικά χρόνια, από 1η-1η-15 θα αρχίσουν οι κατασχέσεις. Άρχισαν οι κατασχέσεις. Μα το φωνάζαμε 15 χρόνια. Η πρώτη κατοικία είναι κάτι το ιερό. Δεν κατάσχεται ποτέ και για τίποτα. Λοιπόν, το ακούσατε, το λένε, δεν το λένε. Είναι κακό, είναι προπαγανδιστικό, είναι ένα βεγγαλικό. Όχι βέβαια, γιατί δεν το κάνουν. Λέμε ένα ασφαλιστικό ταμείο. Και έρχεται τώρα πριν από 2-3 μήνες, ακούω το Ροβέρτο το Σπυρόπουλο και λέει τελικά οι λύσεις θα πρέπει να είναι ένα ασφαλιστικό ταμείο. Μα το φωνάζουμε 10 χρόνια. Το φωνάζουμε 10 χρόνια. Λέμε παράδειγμα κάτι άλλο το οποίο ακόμη δεν μας το έχουν κλέψει. Κάπου θα το ακούσουμε σε λίγο. Λέμε ένα ασφαλιστικό ταμείο και καταργούνται οι εισφορές, καταργούνται τα έσυμα για τα ασφαλιστικά ταμεία. Δεν πληρώνει κανένας τίποτα. Και τα έσοδα για τα ασφαλιστικά ταμεία τα εισπράττουμε από ένα τέλος το οποίο θα μπει μέσα στο ΦΠΑ, δεν χρειάζεται το ΦΠΑ να είναι 23%, ας είναι 13%. Και συν 3% ένα ειδικό τέλος για τα ασφαλιστικά ταμεία. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. 10 εκατομμύρια Έλληνες, ό,τι αγοράζουν κάθε μέρα, 3% θα πηγαίνει στα ασφαλιστικά ταμεία. Μισό λεπτό. Οι πολίτες γνωρίζουν το λόγο του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Και έτσι απαλλάσσονται οι εργοδότες, ε? Όχι. Δεν απαλλάσσονται οι εργοδότες, ούτε αυτοί θα πληρώνουν ασφαλιστικά. Θα τα πληρώνουμε 10 εκατομμύρια Έλληνες, θα πληρώνουν 2 εκατομμύρια λαθρομετανάστες. Θα αγοράσει ένα καρβέλι ψωμί, δεν θα το αγοράσει. Θα αγοράσει ένα ζευγάρι παπούτσα, δεν θα το αγοράσει. Μέχρι τώρα αυτοί δεν πληρώνουν τίποτα. Όμως έχουν περίθαλψη, έχουν σχολείο. Και επιπλέον 20 εκατομμύρια τουρίστες έρχονται στην Ελλάδα, αγοράζουν, τρώνε, μένουν στο ξενοδοχείο. Θα πληρώνουν 3%. Εφαρμόζεται για κάπου αυτό. Τι σημασία έχει. Λέω, αν εφαρμόζεται. Εγώ σας λέω ότι εφαρμόζεται και εγώ σας λέω ότι και να μην εφαρμόζεται. Είναι σωστό, είναι δυνατόν. Και το πρόβλημα λοιπόν είναι, εκεί είναι το πρόβλημα και εκεί ήθελα να καταλήξω. Την ερώτηση που κάνατε εσείς δεν την κάνει κανένας άλλος. Να του πει, έλα εδώ κύριε Καρατζαφέρη, κάτσε κάτω. Τι είναι αυτά που λες, αυτά είναι σαν χλαμάρες, δεν γίνονται. Όχι. Ο αντίλογος στις προτάσεις του Καρατζαφέρη, στις προτάσεις του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού είναι ο Κολοτούμπας, ο είχε παράνομες εταιρείες, ο πήρε μίζες. Τώρα πριν από 2 μέρες άκουσα ότι θα κατηγορηθεί για οικονομικά κακουργήματα. Φαντάζομαι ότι μια εβδομάδα πριν τις εκλογές θα πούνε ότι ήταν υπεύθυνος και για μια ληστεία τράπεζας που είχε γίνει πριν από 15 χρόνια και δεν τον πιάσαμε. Τον κλέφτη, τώρα τον πιάσαμε. Λοιπόν, έτσι αντιμετωπίζουν τους αντιπάλους τους οποίους θέλουν να τους εξαφανίσουν και δεν τους αντιμετωπίζουν με δημοκρατικό διάλογο, με πολιτικά επιχειρήματα. Να του πούνε, έλα εδώ, τι λες, συσάχθεια. Κύριε Στεριόπουλε. Παρακαλώ κύριε ναι. Φίλε. Λέω με αυτούς συνεργαστήκατε, λέω εσείς. Μα δεν συνεργαστήκαμε στην Μπήκαμε σε μια κυβέρνηση. Με αυτούς συνεργαστήκατε. Όχι, όχι, όχι. Όχι, βέβαια. Όχι. Αφήστε με να μιλήσω. Αφήστε με να μιλήσω. Κοιτάξτε, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Ναι. Συνεργαστήκαμε, μπήκαμε στην κυβέρνηση και είπαμε. Υπάρχει ένα χρέος. Πρέπει να το πληρώσουμε. Θα το διαπραγματευτούμε. Αλλά
δεν θα έχουμε μείωση μισθών και συντάξεων, δεν θα έχουμε μείωση εθνικής κυριαρχίας, δεν θα ξεπουλήσουμε τον εθνικό πλούτο και θα πρέπει όταν να... Όταν είπα κύριε Τουσιάδη με αυτού συνεργαστήκατε, ναι, εννοούσα, μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε, όχι, ότι θεωρούν τη δική σας δεξαμενή, δεξαμενή δικών τους ψήφων, σας χτυπήσανε, μπράβο, και να τους πάρουν και αυτό κάνουν. Α, μπράβο, αυτοί θέλουν να μας πάρουν, εντάξει. Αυτού συνεργαστήκατε. Δηλαδή, εσείς συνεργαστήκατε, ναι. Επειδή θέλουν να πάρουν. Δεν σας αρέσει η αλήθεια. Μα επειδή θέλουν. Όλοι θέλουν να πάρουν. Μα επειδή και η Χρυσή Αυγή θέλει να πάρει τους ψηφοφόρους μας και η ΑΝΕΛ θέλουν να πάρουν. Πολύ ώρα, κύριε, ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Είδατε πως όταν κάποιος σκάβει το λάκκο το άλλο πέφτει αυτός μέσα. Για θυμηθείτε τον κύριο Πάγκαλο και τον κύριο Καρατζαφέρη που ήταν η αιχμή του δόρατος εναντίον γιατί του ΚΚΕ. Γιατί σήμερα το Βενιζέλο για την, τι έλεγε για το Σαμαρά, για την Γερέκου. Για την υπόθεση, Γερέκου. Όχι, για την υπόθεση Γερμανός που τότε πραγματικά άδικα και χωρίς να υπάρχει και χωρίς να αποδειχτεί τίποτα ξεσηκώθηκε μια πολύ μεγάλη επίθεση εναντίον των οικονομικών του ΚΚΕ. Έτσι. Και τότε ήταν οι αγγελιοφόροι, οι αρχάγγελοι της κάθαρσης του ΚΚΕ, ο Πάγκαλος και ο κύριος Καρατζαφέρης. Αυτή τη στιγμή όμως ήθελα να τελειώσω ότι ο μόνος διαφορετικός λόγος... Τι θα βγάλουν τα δικαστήρια. Ο μόνος διαφορετικός λόγος είναι ο λόγος του Καρατζαφέρη, ο οποίος πριν από δύο μέρες είπε... Από τη στιγμή. Ο μόνος διαφορετικός λόγος είναι πραγματικά ο λόγος του ΚΚΕ. Δεν όχι του Καρατζαφέρη. Ναι, όχι, θα σας πω και αυτό για το ΚΚΕ. Πρέπει να το ομολογήσετε. Ναι, σαφώς. Το δέχομαι ασυζητή. Το δέχομαι ασυζητή. Αλλά μιλάμε για τα κόμματα τα οποία είναι μέσα στο τόξο της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, εντάξει, γιατί ναι, εκεί μιλάμε για τη δικτατορία του προλεταριάτου, άλλο πράγμα εκείνο, εντάξει. Ναι, μόνο λοιπόν, που τα σπίτια και την περιουσία του κόσμου τώρα την παίρνουν ναι, αυτοί, μας πρόλαβε, αντί να την πάρει, εντάξει, ναι, να την πάρει ο κομμουνισμός, όπως έλεγαν τόσα χρόνια. Λοιπόν, ο μόνος ο οποίος προχθές είπε, από τη στιγμή... Κύριε χρησιμοποίησε ο Αλέξης ο Τσίπρας. Από τη στιγμή... Ναι, αλλά ούτε και αυτός πρόκειται να πάρει τίποτα κανενός. Ενώ εσείς θα τα πάρετε όλα, εντάξει. Μπορώ να ολοκληρώσετε λίγο, γιατί πρέπει να κλείσουμε κοινωνικά, σιγά σιγά. Κοινωνική... Δηλαδή θα τα πάρετε από τους πολίτες. Λοιπόν, από 1,5 λεπτό γιατί πρέπει λοιπόν, να κλείσουμε να πάρει. Η υπόθεση είναι ότι προχθές είπε, από τη στιγμή που βγαίνει ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Σαμαράς καλά δεδομένος, αλλά βγαίνει και ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος θέλει να διαδεχθεί τον κύριο Σαμαρά και λέει, ότι το ευρώ είναι δεδομένο, είναι το νόμισμά μας. Ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι δεδομένο ότι ανήκουμε. Σου λέει, με ποια ατού θα πας να διαπραγματευτείς, τι θα διαπραγματευτείς, τι θα διαπραγματευτείς, όταν αυτά είναι δεδομένα. Λοιπόν, ενώ ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός σου λέει, δεν είμαστε εναντίον του ευρώ, δεν είμαστε εναντίον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά αν καταλήξει το ευρώ να είναι εις βάρος της οικονομίας και εις βάρος της ανάπτυξης, τότε εμείς έχουμε ένα σχέδιο για να φύγουμε ομαλά από το ευρώ και να γυρίσουμε στη δραχμή. Ομαλά και σε συνεννόηση με τους άλλους. Ξεκάθαρος, κύριε Φουσέκη, ναι, κύριε Τουσιάδη. Θα τα ξαναπούμε. Να τελειώσω λοιπόν. Ολοκληρώστε, κύριε Φουσέκη, να κλείσω. Και να πω το εξής, ότι διαπραγμάτευση είτε με τη Νέα Δημοκρατία, είτε με το ΣΥΡΙΖΑ, για το χρέος, είτε με επιμήκυνση του χρέους, είτε με κούρεμα του χρέους, να ξέρει ο κόσμος ότι σημαίνει νέα μέτρα. Δεν μπορεί να σου κάνουν σκόντο χωρίς νέα μέτρα. Και τα νέα μέτρα θα είναι σε βάρος του κόσμου, σε βάρος του λαού. Θα είναι καινούργιες θυσίες. Εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρχει συνδυασμός. Αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, διαγραφή, μονομερής διαγραφή του χρέους και παράλληλα λαϊκή εξουσία. Να κοινωνικοποιηθούν τα συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής και να υπάρχει λαϊκή εξουσία. Μόνο ο συνδυασμός όλων αυτών μπορεί να δώσει λύση οριστική στα προβλήματα του λαού. Λοιπόν, θα τα γι' αυτό και δεν ανεβαίνει το ποσοστό λοιπόν, του ΚΚΕ. Θα έρθει η ώρα γι' αυτό του και δεν ανεβαίνει το ποσοστό του ΚΚΕ. Θα έρθει η ώρα του και να ανέβει. Μέρες ανέβει ακόμα, θα σας ξανακαλέσουμε. Σας μέσα από τις φυλακές και τις εξορίες θεωρούμε... μεγαλούργησε. Ναι, ναι, είσαστε 50 χρόνια πίσω. Λοιπόν, καλό βράδυ, σας ευχαριστούμε. Και το Σάββατο που θα είναι εδώ ο κύριος Καρατζαφέρης στις 6 ώρα το απόγευμα στο ξενοδοχείο Έλενα, θα ακούσετε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Καλό βράδυ.
σας καλούμε να έρθετε. Κύριε Τουσιάδη, θα είμαστε εκεί. Καλό σας βράδυ, Γιώργο. Να σε ευχαριστήσω και εσένα για την παρουσία σου και τα